Ή ρίχνεις τον νίκη στο γήπεδο ή παίζω μπάλα αλλού. Πρόεδρε, εδώ υπάρχουν συμβόλαια. Έχω πληρώσει εγώ συμβόλαια. Συμβόλαια προγαμιαία. Μαρία, δεν είναι αυτό που νομίζεις. Σοφία, Στεφανία, Νατάσα. Αυτό που νομίζεις είναι. Συμβόλαια ζωής. Πρόεδρε, εγώ δεν ξαναπαίξω μπάλα. Στο σουμπούτερο. Συμβόλαια με το λαό. Αλλαγή! Αλλαγή! Αλλαγή εδώ και τώρα! Λοιπόν, επειδή κάτι ξέρω από συμβόλαια, πέσε για να πέσω. Ξανασκέψου και εσύ το συμβόλαιό σου. Για πραγματική οικονομία, έλα στη Wind. Νέα συμβόλαια Wind Wall. Περισσότερος χρόνος ομιλίας προς όλα τα δίκτυα. Και προς Wind, και προς Vodafone, και προς Cosmote, χωρίς ευρώ παραπάνω.